Υπάρχουν πόρτες που δεν είναι κλειστές απ' έξω, είναι κλειστές από μέσα. Περιμένεις την κατάλληλη στιγμή, το σωστό σημάδι, την ώρα που δεν θα φοβάσαι. Μα όσο περιμένεις, το σπίτι της ζωής σου μένει άδειο. Καμία πόρτα δεν ανοίγει μόνη της. Πίσω από την πιο δύσκολη πόρτα, συνήθως δεν βρίσκεται ο φόβος, βρίσκεται το παιδί που περιμένει να γυρίσεις. Όχι για να αλλάξεις το παρελθόν, αλλά για να το πάρεις μαζί σου, να το αγαπήσεις. Ίσως η πιο σημαντική πόρτα να μην ανοίγει σε έναν άλλο τόπο, αλλά σε μια άλλη εκδοχή του εαυτού σου.